Η εμφάνιση έχει πάρει θέση στο βασικό σχήμα σαν δεύτερος επιθετικός και τρίτος και τέταρτος. Λέει παιδιά είναι μεγάλος τελικός, πρέπει να προσέχετε ξέρω εγώ. Δύο τερματοφύλακες έχετε. Μάγο κάτω τα καΐα σου. Μαλάκα, πολύ καλύτερα πρώτα. Δεν πειράζει. Κάτσε. Κάτσε μανιέρα. Εξαιρετική έμπνευση από το Σαβιολάκη, δεν του κάνει μπάλα το. Θέλει να παίξει ακόμα. Πόσο 7. Τώρα θα κάνει τρίμπλ. Ωραία ενέργεια το σχολείο. Όχι. Μεγάλη απέκριση από τον Τυρά. Παραμένει το 0. Όχι εσείς, η μεγάλη νομίζω. Εγώ σου είπα πρόεδρε, δεν μπορεί το παλικάρι. Καλό παιδί. Σαν ποδοσφαιριστής όμως, Μεγάλη δεχτάρα. καλό παιδί, πολύ καλό παιδί. Σαν ποδοσφαιριστής είναι τρομερό παιδί. Εγώ πανέρας μόνος μου ξεδαφλωθείς. Όχι. Όχι, στο τέλος μας. Σε βάρε πόσο καιρό είσαι. Κάνε μήνα, 2. Δεν παράθεση πόση ώρα είναι. Άτυχη στιγμή για τους άμπαλους μεταξύ. Έχει δυνατό πόδι. Άστε, ναι. Δεν με πάει καθόλου. Ο Χαρτοφύλης, ο Ιάκωβος και ο μικρός ο... Έχει γαμηθεί ο Τυράς. Αριστερά θα σου τάρει, αριστερά. Αριστερά, από εκεί θα σου τάρει. Να το βάλει, ρε. Μηδέν το σκόρ υπέρ των Χαβανέζων. Με υπέροχο γκολ από τον Ενταξωτό. 5 παράδομα. Ναι, ρε. Καλύτερη η άλλη.
Όχι ρε που. Έλα ρε, πήγε. Μάλιστα, είναι μπεχτάρα, ρε. Πρέπει να φύγω και βαριέμαι. Γιατί? Προπόνηση. Πάλι, ρε. Όχι. Ένας να ανοίξει πίσω. Ναι. Ναι. Αγχωμένος ο Τυράς. Αλεξανδρόπουλος τραβάει με το βίντεο. 1-1. Εσύ το βίντεο. Εξαιρετικό σου το Χρυσικάκι. Αντώνη, πρέπει να ανεβάσεις την απόδοσή σου. Σκέψου τα Red Bull. Και τις Βρήκε, ρε. Καλά λες. Σαβιολάκης έτοιμος για το 2-1. Είσαι βλάκι. Εδώ ναι ρε μαλάκα, γαμάνε, γιατί να μην. Μεγάλη ευκαιρία για τους Χαβανέζους με τον Κουρζή. Συνεχίζεται η φάση, ο Κουρζής της τρώνει στον Παπαδόπουλο, προλαβαίνει ο τερματοφύλακας των άμπαλων. Σαβιολάκης, ψαλιδάκι out. Α, δεν έκανε καλά. Θα κάτσω λίγο ακόμα και θα φύγω, όχι όμως και πάρα. Αποθεώστε το μεγαλύτερο ποδοσφαιριστή των ελληνικών γηπέδων, Αντώνης Χρυσικάκης. Τι έβαλε ρε μαλάκα. Πίσω και ο κόσμος απ' έξω ποιος είναι ο MVP του τελικού. Το έβαλε κι αυτό ρε. Μπράβο, ρε Παπαρέ! Γράφα ένα. Μαρία, για να μας πεις ποιος είναι ο MVP του τελικού για σένα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Για πες. Ο Τυράς. Λοιπόν, λέξη του αγώνα 3-1 Χαβανέζοι πρωταθλητές. Έλα, Θανάση, έλα και εσύ. Λοιπόν, η στιγμή ήταν απονομών για τους άμπαλους. Ο αρχηγός. Φίλιππος Σουλής, ο αρχηγός. Αντώνης Λεβέντης. Παναγιώτης Ατζηνικολάου. Παναγιώτης Βαμπρέλης. Τώρα πώς έχεις μπασκετμπολίστες και βολεϊμπολίστες σε μια ομάδα ποδοσφαίρου, πώς το κατάφερες? Παρ' όλα αυτά καταφέραμε και φτάσαμε τον τελικό. Μετά ο Σιδέρης Βασίλης. Τσατσαρώνης Κωνσταντίνος. Μεταξωτός Νίκος. Που έχει γενέθλια σήμερα. Χρόνια πολλά. Το καλύτερο δώρο. Αλυσσάς Γιώργος. Σαβιολάκης Γιώργος. Και ο αρχηγός μας, ο Φίλιππος Σουλής. Μαζί με τον coach, τον Νίκο τον Νικολάου.
Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε την απονομή για τους Χαβανέζους, να πούμε ότι MVP του τελικού είναι ο Αντώνης Χρυσικάκης. Έλα, πάρεις το μεταγιό σου. Πρώτος σκούρερ του τουρνουά είναι ο Μάριος Σπύρου. Και ξεκινάμε τώρα με τους καλύτερους. Εννοώ με τον Ψαρεγιάννη, γι' αυτό είπαμε τους καλύτερους. Βάλε και το γυαλί. Αποστόλης Τυράς. Κουρσής. Μπάμπης Παπαδόπουλος. Ο Ρωμανός που είναι? Ο Ρωμανός Ιωαννίδης. Αντώνης Βασικάκης. Αυτός τι είναι? Να πούμε ότι είναι και Σπύρου Μάριος. Να πούμε ότι βράδυ κάνει ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής του Ολυμπιακού Αλέξανδρος Μαργαρίτης. Ο πρόεδρος Λευτέρης Σπύρου. Και είναι και στην ομάδα ο Νίκος ο Κόπελος, ο οποίος δεν είναι εδώ σήμερα. Δεν μπορείς να έρθεις, σήμερα είναι δουλειά. Πρόεδρε, ποιος θα είπε αυτό? Μια βραδιά, θα συνεχίσουμε τα παιδιά για το... Να πούμε ότι η νικήτρια ομάδα έχει μια βραδιά, κερνάει όλες τις υπόλοιπες ομάδες του τουρνουά εδώ στο Μήλο. Αυτό δεν το πήραμε. Θα διαλέξουν εκείνη τη μέρα. Θα διαλέξουν εκείνη όποια μέρα θέλουν για να λείπουν από το νησί όλοι. Χρυσικάκη, το Παρασκευό Σάββατο. Χρυσικάκη. Μάριε, πηγαίνετε κάτω και φέρετε το κάτω το κύπελλο μπροστά σας. Αλέξανδρε, ευχαριστώ ρε. Πότε είναι αυτό το... Εγώ δεν μπορώ έτσι. Μπάμπι βρε με το κίτρινο. Γιώργο. Γιώργο.